πολύ ενδιαφέρον και μερικοί που είναι πάρα πολύ πουριτανοί, καλό είναι να το δούνε για να ανοίξουν τα μάτια. Αυτό. Μ' άρεσε οι σχέσεις που δημιουργήθηκαν πάνω στη σκηνή, το πώς οργανώθηκε σκηνοθετικά και με τους ηθοποιούς. Ένα θέμα που φαντάζει δύσκολο, αλλά τελικά ήταν έτσι ωραία, απλό και ανθρώπινο. Το να αισθανθείς ότι κάτι έγινε να σου δώσει μια παράσταση δεν είναι και πολύ σύνηθες. Παρότι γίνεται τόσο πολλή δουλειά και τόσες πολλές παραστάσεις, το να ξεχωρίσεις κάτι και να πεις ότι αυτό κάτι έγινε να μου πει δεν είναι καθόλου σύνηθες. Μου άρεσε αυτή η δουλειά. Είναι η καινούρια ζωή αυτό το έργο. Αυτό είναι η ζωή. Πάρα πολύ ωραία παράσταση με θέματα που μπορεί να είναι ειδικευμένα, αλλά νομίζω ότι αφορούν όλους μας. Θέλω να πω ότι ο Δημήτρης είναι πάρα πολύ άταχτο παιδί και ενώ τον βλέπεις έτσι μαζεμένο και πολύ συναισθαλμένο, η δουλειά του είναι ακριβώς αντίθετο, είναι πολύ τολμηρή. Καταπληκτικό έργο, δυνατό, ωραίο παίξιμο, ωραίο σκηνικό, ωραία σκηνοθεσία, πάρα πολύ ωραίο.